Το νηπιαγωγείο το πρώτο, το K1 που λέμε. Σήμερα χαρά μεγάλη ο τίτλος του ποίηματος και τα μικρούλια μας, γιατί είναι τα πιο μικρά και τα αγαπάμε περισσότερο γιατί είναι τα πιο γλυκούλια, έχουν χαρά μεγάλη γιατί θα σας πούνε ένα πολύ ωραίο ποίημα. Δασκάλα, η κυρία Κατερίνα Δρύβα, εύχομαι να τους απολαύσετε. Συγχαρητήρια, ήταν πολύ όμορφο. Συνέχεια με το μεγάλο νηπιαγωγείο, το μεγάλο μας τμήμα, το K2, δασκάλα κυρία Μαρία Νταγιάντη, θα ακούσουμε για τα Ελληνόπουλα και για το κρυφό σχολείο. Είμαι μικρό Ελληνόπωρο και έχω χαρά μεγάλη γιατί είμαι η πατρίδα μου όμορφη σαν καμιά άλλη. Είναι η Ελλάδα η δικιά που από χιλιάδες χρόνια πολέμαγε και νίκαγε χωρίς να έχει κανόνια. Γι' αυτό είμαι παρήχανο, γι' αυτό και καμαρώνω, γιατί είμαι Ελληνόπωρο σε όλο το φαλώνω. Ό,τι είχα στην παιδική μικρούνα μου καρδούλα, σαν κάποια μέρα η μαμά με είπε Ελληνοπούλα. Λίγο το έχετε καλέ να λέγομαι Ελληνίδα. Ξέρω και να μένω στην Αμερική και να έχω την Ελλάδα για πατρίδα. Χρόνια είχαν σκλαβωμένοι. 400 τόσα χρόνια στο σκοτάδι βυθισμένοι. Οι άπιστοι μας έκλεισαν όλα τα σχολεία. Σκοτώσαν τους δασκάλους μας, έκαψαν τα βιβλία.
μοναστήρι Παπά. Στη νύχτα με κερί μας δίνεται Ελληνόπουλα διάβασμα και γράφη. Κρυφά το Ελληνόπουλα πιέναν και αυτό το μοναστήρι έγινε ένα κρυφό χωριό. Μέσα από τα κρυφά σκόρια βγήκαν και οι που πολέμησαν για της Ελλάδας την ελευθερία.